Ότι το έκλεισα, τον αφήσω να μιλάει, λέω. Τους ανεβάζουμε, λέω, ξέρεις τι views θα πάρουμε. Μου το σπίτι μου. Μας γάμισες τώρα, Μάικ. Φίλε, είμαι ανέτοιμος ακόμη. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Και καλή βραδιά. Είναι το πρώτο podcast των ακατάλληλων με θέμα ποδόσφαιρο και μπάσκετ. Με θέμα ότι βγει απλώς. Αυτό. Με θέμα ότι βγει, μια ωραία συζήτηση. Καθημερινότητα, εμπνευσμένο από παντού, μαρμίτα και όλα τα συναφή. Τα πάντα, ό,τι υπάρχει στην επικαιρότητα. Κόλλους, TikTok, Instagram, Shorts και δεν συμμαζεύεται. Είμαστε δύο. Πάνω απ' όλα μπάλα όμως. Είμαστε 2-1. Και μπάσκετ. Οι βασικοί θα είμαστε 2, μάλλον. Μπορεί να μην είμαστε, θα δούμε. 2 συν guest star, ας πούμε. Μπορεί καμιά μέρα να φέρουμε κανένα οικονομόπουλο, ας πούμε, και έτσι. Ναι, και να μην το ναι, ξεργάζει, ναι. φίλε. Είναι πολύ λογικό αυτό, δηλαδή. Εγώ, ας πούμε, θα ήθελα να φέρουμε το ραγκάτσι. Ναι, δηλαδή 2 άσχετα, ας πούμε, και συν ένα μπορεί να είναι ραπτόπουλο. πολύ σοβαρό, ας πούμε, και καθημερινά Ναι. αυτό που θα συμβεί. Λοιπόν. Τι να πούμε τώρα για αθλητικά. Ναι, ας αρχίσουμε με τα ματσάκια, ρε φίλε. Ποια ματσάκια να αρχίσουμε, ρε μαλάκα. Την Ευρώπα. Ποια ματσάκια. Πριν μια εβδομάδα πήρες μαλάκα ένα πόντο χωρίς να τελειώσει το μάτσο, ρε μαλάκα. Πήρα, φίλε, 3 πόντους και πλην ένα πόντο έφαγες και 2 αγωνιστικές. MVP Χουάνκαρ χωρίς να παίξει, Ο ξανά. Χουάνκαρ έβαλε 3 γκολ στο 90 λεπτό. MVP αγώνα χωρίς να έχεις πάρει νίκη, χωρίς βαθμό. Ένας παίκτης που δεν έχει παίξει, δηλαδή. Φίλε, Εντάξει. άκουσε με. Τι να Όπως δεν πετάω κροτίδες, δεν θα πετάς. Εντάξει, μαλακία αυτό με την κροτίδα. Φίλε, Μακάρι να τι τον βρουν τι να κάνουμε τώρα. Κόλλο. Γιατί εντάξει. Μακάρι να το Μια βρουν. ομάδα τώρα τρώει το σπινές και Ναι. γαμιέται τώρα. Δεν είδαμε και μάτς. Πήγαμε από τις 7 η ώρα και φύγαμε 12. Και το κυριότερο είναι ότι τραυματίστηκε και ο παίχτης, έτσι. Ναι, λαβύρινθο του μήνου έπαθε. Ακόμη τον ψάχνουν μέσα εκεί. Έχει απλώσει την Και κλωστή. ένα συγγνώμη ακόμα δεν ζητήθηκε. Έχει απλώσει την κλωστή. Ποιο το μαλάκα έχει νοσκή. Τι? Την κλωστή στο λαβύρινθο που την τράβει για να βρει την. Σου Μινόταυρου. Ναι. Ε, Αμήνο είπε στην αρχή. Ναι. Μινόταυρο ήθελα να πω. Τέλος πάντων. Εντάξει, δεν πειράζει, φίλε. Άμα πιάσουμε και μυθολογία θα γαμηθούμε. Εντάξει, ιστορία, μυθολογία, όλα μέσα. Όπου βγει και όπου καταλήξει. Σε λίγο θα λύνουμε και συναρτήσεις live, ό,τι θέλετε, Θα παιδιά. κάνουμε. Όχι, ξέρεις θα κάνουμε σε λίγο. Τι? Το Τζόρνταν, ρε μαλάκα. Το Πυθαγορέα. Το θεώρημα θα σας αναλύσουμε. Ναι, εδώ θα αναλύσουμε ότι η χ τετράγωνο Φίλε, και ψ τετράγωνο Δεν φταίω εγώ που είσαι μπουθενάς παντού. Sorry. Τι να σου πω τώρα και Τι εσύ. να κάνω τώρα. Τι να σου πω τώρα. Να αδειάσω το κεφάλι μου και εμείς το δικό σου, συγγνώμη κιόλας. Τώρα, όση ώρα μιλάμε, δεν έχουμε πει κάτι ουσιαστικό. Γι' αυτό είμαστε οι ακατάλληλοι. Εμείς δεν υποσχεθήκαμε κάτι. Ναι. Αυτό είναι το Αν podcast. θα μπείτε να δείτε, να ακούσετε μπάλα, να ακούσετε κάτι με ουσία, Σοβαρές αναλύσεις, ποδοσφαιρικές πάντα. δεν θα ακούσετε. Ποτέ ποδοσφαιρική ανάλυση. Εντάξει, μισή ποδοσφαιρική, μισή αντικειμενική, μισή υποκειμενική, μισή τα πάντα. Όλα δηλαδή. Εγώ, φίλε, θα πω 90-10 υποκειμενικός. Εντάξει, συμφωνώ. Εγώ δεν λέω κάτι γιατί μπορεί να εκτεθώ. Ωραία. Αλλά εντάξει, να πούμε και λίγο ουσία. Θες να πούμε λίγο για τα ματσάκια, να αρχίσουμε Ολυμπιακό? Για αυτό το σκου. Όχι, να πούμε για τις Πέμπτες, ρε φίλε. Α, Ήταν σημαντικό, ήταν Ευρώπη. ευρωπαϊκά. Είχαμε Ευρώπη. Ήταν ευρωπαϊκά. Ευρώπη, ναι. Λοιπόν, θες να πεις εσύ για Ολυμπιακό και να σου πω και εγώ μετά. Να πούμε ότι το σημαντικότερο από όλα είναι ότι έχει σε όλη η Ευρώπη με την Ελλάδα. Με την Ελλάδα. Τι θέλεις στη Μαρσέη, τι θέλεις στο Γαρεσκάκι, τι θέλεις τώρα στην Αθήνα στο. Λεωφόρο. Α, πήγα από κοτέτσι ρε μα. Sorry, ρε φίλε. Τι θες, εντάξει. Τι θες στη Λεωφόρο, τι θες Μάθε τώρα. πρώτα- Το μάθε δεις πρώτα μαλάκα, πώς το δεις γράφεται. μαλάκα εκεί στο Μπάουκ ρε. Μάθε πρώτα πώς γράφετε το δις και μετά μίλα, φίλε. Εντάξει. Το έδειξε εκεί στο Μπάουκ που έβγαινε ο κάμεραμαν και έδειχνε τις παγκζίδες και Πού το φτύνανε. φτύνε, ναι, ναι. Και στο όμορφο. Iconic στιγμή. Στην όμορφη Σκωτία. Ναι. Που είχε πολύ κρύο. Είδαμε και το Λουτσέσκο έβαλε σκουφί μετά από Ναι. χρόνια. Μετά από μήνες Το βασικά. γουρικό του. Το Ναι, γουρικό του. το ίδιο θα είναι φαντάζομαι. Κάποιος θα έλεγε ότι στο ημίχρονο δεν το φορούσε μέχρι το ημίχρονο. Εγώ φαντάζομαι ότι κοιμήθηκε με το σκουφί σπίτι του. Ας πούμε, τα γάντια δεν τα έβγαλε μέχρι να έρθει στην Αθήνα. Μετά. Κατάλαβε ότι έχει 40 βαθμούς στην Ελλάδα, στην Θεσσαλονίκη. Κατάλαβε ότι έχει 40 βαθμούς στην Ελλάδα και λέει γάμισε το. Πού θα πάμε το σκουφί εδώ. Μετά Θα μάλλον, περάσουν ότι είμαστε τρελός. μετά μάλλον το έδωσε και στο Χατζινάκο. Θα το δώσει- Επειδή όχι, ρε μαλάκα, επειδή τον στο είδα να Τζόρνταν. στατώθηκε. Στο Τζόρνταν, Όχι, πώς κάγεσαι κάτι. τον είδα να στατώθηκε μόλις έκανε το 2-2 ΠΑΟΚ.
Και φήμες λέγανε ότι του Τζόρνταν το σκουφί και τα γάντια σε κάθε live δεν του τα δανείζει. Ναι, του τα δανείζει, γιατί είναι τη γνώση του πάω. Τέλος πάντων. Από ό,τι καταλαβαίνετε, πολύ μαρμίτα βλέπουμε. Ναι, και από ό,τι καταλαβαίνετε, αρχίσαμε να σχολιάσουμε για τον αγώνα και δεν έχουμε σχολιάσει ακόμη τίποτα. Είναι το πρώτο. Άγχος υπάρχει, πίεση υπάρχει. Τώρα. Σοβαρή πίεση, φίλε. Διαφημίσεις θα παίξουμε σε λίγο γιατί έχουμε πολλούς χορηγούς. Εντάξει, πολλές στοιχηματικές μας θέλουν. Ναι, άπειρες. Απλά εμείς επειδή δεν παίζουμε. Δεν παίζουμε καθόλου. Δεν έχουμε τίποτα. Δεν έχουμε στον ήλιο μοίρα. Και φοβόμαστε μην τις κλείσουμε ήδη τις εταιρείες. Ναι. Είναι κρίμα τα παιδιά. Φοβηθούν. Τέλος πάντων όμως, γιατί πλατιάσαμε, να πούμε για τα μάτς. Ας αρχίσουμε με τον Παναθηναϊκό. Λοιπόν, όχι, εγώ λέω να πεις και τον Ολυμπιακό. Ας πούμε για τις άλλες δύο μάτς που δεν ξέρουμε. Ωραία. Να πω εγώ για τον ΠΑΟΚ λίγο. Εγώ που είδα ο ΠΑΟΚ έφαγε τον γκολ κόντρα στη ροή του αγώνα. Μέχρι εκείνη τη στιγμή, ας πούμε, ήταν πολύ καλύτερος. Νομίζω φάνηκε και η διαφορά ποιότητας και εσύ ήταν 2-0 το μάτς. Και εντάξει, ο Κωνσταντέλιας ξεχώρισε πάλι. Τρομερός, ναι. Ακόμη ένα μάτς. Και επίσης ο ΠΑΟΚ νομίζω πως υποτίμησε και λίγο, πιστεύω. Ναι. Εντάξει, εντάξει, δεν ήταν και τόσο δύναμη, δεν είναι και μια τέτοια ισχυρή δύναμη, αλλά πήγαινε ως φαβορείο το ΠΑΟΚ. Εντάξει, καμία ελληνική ομάδα δεν πρέπει να υποτιμάει κανέναν. Το είδαμε και την προηγούμενη αγωνιστική με την Τόμπολα. Ναι, ακριβώς. Εντάξει, δυστυχώς δεν έχουμε τη δυναμική ακόμη να κάνουμε το rotation, ας πούμε, άλλη ενδεκάδα στο Europa, στην Ευρώπη και άλλοι στο πρωτάθλημα. Εντάξει, μπορεί να κάνουμε κάποιες αλλαγές, αλλά αυτές θα είναι. Να σου πω, είδες, ας πούμε, για να περάσουμε τώρα και στη West Ham και τον Ολυμπιακό, είδες ότι η West Ham δεν έπαιξε με πολλούς βασικούς, ας πούμε. Ας πούμε, Πακετά είδες με το που μπήκε έκανε την διαφορά. Τρομερός παίκτης. Μπορεί και το πρώτο της αγωνιστικής. Νομίζω ότι τον Bowen έπαιζε. Τον έβαλε. Μετά λίγο, δεν έκανε και κάτι σπουδαίο. Ο Ολυμπιακός για μένα έδειξε ότι με το που βγήκε ο Φορτούνης. Στο πόσο βγήκε και μπήκε ο Σκάρπα. Ο Σκάρπα. Στο 70 κάτι νομίζω βγήκε. Ναι, έπρεπε να παίξει 10 Σκάρπα. Που δεν κάπως και με την είσοδο του Πακετά κάπως χάθηκε λίγο εκεί πέρα νομίζω. Ναι. Δηλαδή, εντάξει, με το που μπήκε και ο Μαροκινός, νομίζω ο Στόπερ μπήκε για τη West Ham και δημιούργησε λίγο από πίσω. Γιατί γενικά δημιουργεί αυτός από πίσω. Είναι το παιχνίδι του, το είδαμε και με το Μαρόκο. Έδινε πολλές και είναι και πολύ σταθερός αμυντικά. Αλλά δίνει και. Πάντως απ' την άλλη, ας πούμε, ξέρω, και νομίζω οι Ολυμπιακοί πρέπει να είχαν ένα φόβο μεγάλο και την άμυνα σε αυτό το μάτς. Βασικά είχαν φόβο γιατί αν χάνανε θα ήταν δύσκολα τα πράγματα στον όμιλο. Και τώρα και με τον Μπορόζο έτσι σαν βασικό στην εντεκάδα δεν έχει ξανασυμβεί αυτό. Νομίζω είχε παίξει ένα 20 λεπτό κόντρα. Τον είχε βάλει σε κάτι ματσάκια. Μετά την Γκένκ μάλλον με ποιον έπαιξε ο Ολυμπιακός. Πώς τη λέγανε την ομάδα. Με τη Τζουκαρίσκη. Με τη Τζουκαρίσκη νομίζω εκεί ένα 20 λεπτό και έφαγε τον γκολ ο Ολυμπιακός. Εκεί νομίζω τον έβαλε. Στο δεύτερο μάτς. Έχεις δίκιο. Έπαιξε και στα δύο μάτς, ένα 20 λεπτό με ένα 30 λεπτό. Απλά εγώ έτσι όπως τον είδα, μου φάνηκε ένας έξυπνος στόπερ, ας πούμε, τα κέρδιζε και τα φάουλ του και θηριώδης. Ναι. Μου θυμίζεις η ΣΕΠ λίγο πιο έξυπνο. Ναι. Και εγώ πιστεύω ότι πρέπει να την πάρει τη συμμετοχή. Ναι. Γιατί εντάξει, δεν υπάρχει λόγος. Τώρα ο Αλεξανδρόπουλος. Ψέματα, συγγνώμη που σε διακόπτω, τώρα που το βλέπω, ο Φουρτούνης μπήκε στο 94. Τίποτα, ναι. Έβγαλε τον Αλεξανδρόπουλο. Εκεί ας πούμε κάπου έχασε γιατί έβαλε με το Μασούρα μέσα. Δεν έχασε μόνο από τις. Ήταν τρομερός ο Αλεξανδρόπουλος. Θα σου πω, ναι, ήταν τρομερός. Δεν έχασε μόνο από τους 5-6 που βγήκανε. Έχασε στο ότι οι αναπληρωματικοί του δεν τον βοήθησαν. Πιστεύω. Ναι, νομίζω. Δηλαδή δεν βρήκε λύσεις σε. Στο Μασούρα, ας πούμε. Ναι, να σου πω την αλήθεια, νομίζω δεν είναι μόνο αυτό. Είναι ότι με το που πέρασε, ας πούμε, ο Μπόουεν, ο Αντώνιο, ο Πακετά και ο Άλβαρες μέσα που ήταν σημαντικός παίκτης. Δηλαδή, εγώ από τη West Ham αυτό που ξεχώρισα ήταν ο Κούντους μόνο. Ναι. Το δεξί, το extreme. Ναι. Ο Γκανέζος νομίζω που τον πήρε από τον Άγιαξ για αρκετά λεφτά. Με το που μπήκαν οι βασικοί της, έδειξε κάπως καλύτερα. Βέβαια και ο Ολυμπιακός στο δεύτερο ημίχρονο φάνηκε ότι πήγε να το κρατήσει στο σκορ απλά. Δεν ήθελε να παίξει άλλο επίθεση δηλαδή. Προσπαθούσε να αμυνθεί αυτό. Απορώ δηλαδή που δεν ξέρω αν είναι ρίσκο αυτό. Δηλαδή έπαιξε τώρα και με μια αγγλική ομάδα με τόσες δυνάμεις.
Έκανες αργά τις αλλαγές θεωρητικά. Ναι. Δηλαδή να πετάξεις μία αλλαγή, να βγάλεις τον Ροντινέι. Εντάξει, ο Ροντινέι έχει κάνει πολλά χιλιόμετρα, εντάξει. Ναι. Και πρωτόγνωρο αυτό με το Γκίνι να παίξει αντίθετο, μαζί με τον Ορτέγκα δηλαδή. Κοίτα, ο Γκίνι στην προηγούμενη ομάδα του ήταν δεξί μπακ που κατά συνθήκη έπαιζε αριστερά. Στον Ολυμπιακό είναι αριστερό μπακ που κατά συνθήκη παίζει δεξιά. Ναι. Η βασική του θέση είναι δεξί μπακ. Εγώ πιστεύω ότι το ξέρει πάρα πολύ καλά αυτό. Ναι, αυτό που σου είχα πει εγώ και την προηγούμενη φορά, γιατί εντάξει, μιλάμε πάρα πολύ για ποδόσφαιρο, είναι ότι ο Κίνη και η Μπόρα αποκτήθηκαν για να παίξουν άμεσα τα πρώτα ευρωπαϊκά μάτς, να βοηθήσουν έτσι τον Ολυμπιακό. Φάνηκε ότι μετά βγήκαν και εκτός rotation. Δηλαδή και στα πρώτα μάτς του Κίνη που ήταν πολύ καλός, θυμάσαι σου είχα πει ότι νομίζω θα βγει δηλαδή. Ο Ρόιντινε και ο Ορτέγκα είναι πολύ καλοί παίχτες. Ναι. Δηλαδή θα είναι το τρίτο back για μένα. Και για τη συνέχεια να κλείσουμε και το θέμα του Ολυμπιακού. Ναι. Πάει ο Ολυμπιακός σε Αγγλία. Πολύ δύσκολο παιχνίδι τώρα εκτός έδρας. Πολύ γουστάρει να πάρει. Μην λέμε και μαλακίες, και νίκη μπορεί να πάρει. Παίζονται όλα τα ενδεχόμενα. Να μου πεις τώρα και η West Ham δεν θέλει να κάνει 2-2 με τον Ολυμπιακό ήττες. Να σου πω, βγήκαν και κράξαν οι οπαδοί της. Ναι, το προπονητή, το Μόγες ο προπονητής, ότι έκανε rotation στην πιο δύσκολη έδρα. Έτσι διάβασα κάπου. Ότι rotation στην πιο δύσκολη έδρα. Αυτό φαίνεται ότι στον επόμενο παιχνίδι θα είναι. Αυτό νομίζω. Και πλήρης η West Ham και θα πάει για το άσο. Για μένα τώρα θα είναι βασική λογικά ο Αρεολά, ο Έμερσον. Θα παίξει ο Αγγιλάο στο πέρα. Αν το λέμε και σωστά. Ο Μαυροπάνος. Σίγουρα στην άμυνα. Θα βάλει και Πακετά νομίζω να αρχίσει. Ναι, νομίζω Πακετά σίγουρα. Και με τον Bowen. Και τον Bowen και τον Αντώνιο νομίζω. Γιατί είναι, αν δεν κάνω λάθος, είναι ο αναπληρωματικός. Ναι, είναι. Δηλαδή έχει να σκοράρει και από ό,τι φάνηκε κιόλας στο παιχνίδι ότι δεν πάταγε. Να σου πω. Είχε παίξει πολύ ωραίο ο Μαρτίνεθ. Και επίσης φάνηκε γιατί το φάνε φίλε ο Ρέτσος και δεν έβαλε γκολ. Αυτό. Εντάξει, εγώ αυτό που σου είπα και την ώρα που βλέπαμε το μάτσι είναι ότι ο Ρέτσος. Παιδιά δεν γεμίζει το μάτι μου καθόλου σαν Ολυμπιακός ο Ρέτσος. Παιδί δικό μας είναι. Ούτε παιδί της ομάδας μας είναι, αλλά εντάξει. Αλλά να σου πω, ο Ρέτσος πιστεύω ότι είναι ένας στόπερ ο οποίος αν του δείξεις ότι τον πιστεύεις, θα παίξει καλά. Και γι' αυτό μένει. Και εγώ αυτό πιστεύω. Αυτό που πρέπει να περιορίσει το Ρέτσο, που φαίνεται να έγινε βασικά στο προηγούμενο μάτς, είναι να δίνει πάσες προωθημένες. Ναι. Και το κάνει, καλά σχεδόν. Ναι. Προσπαθεί ο Μαρτίνεθ νομίζω να το κόψει αυτό. Ναι. Να τη δίνει την μπάλα κατευθείαν ή στο αριστερό στο δεξιμπάκ γρήγορα, ή να κατέβει ο Καμαρά ή ο Έσε ή ο Αλεξανδρόπουλος. Όχι τόσο ο Αλεξανδρόπουλος. Εκεί ο Καμαρά και ο Έσε να πάρουν την πρώτη μπάλα και να χτίσουν παιχνίδι. Απλώς επίσης είναι και το καλό ότι όταν πιάνει την μπάλα στα πόδια του δεν φοβάσαι ότι θα ταραχτεί και θα το φύγει. Ναι. Δεν έχει και αυτό το άγχος. Ξέρει τι θα την κάνει. Να σου πω. Δεν είναι ας πούμε σαν τον Μπα που την έπαιρνε και έλεγε τι θα κάνει στα πόδια του. Ή το Σισέ ας πούμε. Ναι. Νομίζω και ο Σισέ δηλαδή. Και ο Σισέ πάνω κάτω. Έφτιαξε μετά. Ναι, αν εξαιρέσεις το θέμα, νομίζω είχε ένα θέμα με την εξέδρα και γι' αυτό τέθηκε εκτός ομάδας. Εντάξει τώρα το τι έγινε. Ναι, απλά νομίζω ότι αυτό ήταν το θέμα δηλαδή. Όταν έπαιζε με το Σεμέδο, ο Σισέ ήταν πολύ καλός. Ναι. Πριν 3 χρόνια. Ναι. Έχουν περάσει και χρόνια πολλά. Έχουν περάσει όντως. Δηλαδή. Θυμάμαι τώρα έπαιζε Βουκόβιτς σε Μέδο. Ποιος Βουκόβιτς και. Τέλος πάντων, ας πούμε και για τις άλλες ομάδες. Μεγάλη νίκη Ολυμπιακός. Περάσουμε στην ΑΕΚ που έπαιξε. Πάμε ΑΕΚ, να κλείσουμε με τον Παναθηναϊκό. Ναι. Να σας πω, έπαιζε παράλληλα τώρα West Ham. Φίλε, το κουμπώσαμε και 2 νίκες τώρα. Ναι. Αυτές τις ομάδες που νικήσαν. Ναι. Φίλε, επίτηδες το κάναμε ή βγήκε έτσι. Δεν ξέρω. Καλό αυτό, μάλλον. Τι μεγάλος παρουσιαστής που είσαι, μόλι πουτάνα. Λοιπόν. Νομίζω, βασικά και ο Γιώργος νομίζω το περίμενε αυτό, ότι θα είναι κάπως ήπιο το μάτς. Βέβαια μόνο αυτό δεν ήταν. Ναι. Εμείς, να σας πω την αλήθεια, είχαμε παίξει και στοίχημα. Ο Γιώργος είχε παίξει goal και over. Ναι. Εγώ το είχα παίξει under 4,5 ή 5,5 κάρτες, δεν θυμάμαι τώρα. Νομίζω πολύ με καλή απόδοση, αλλά δεν το περίμενε κανένας, νομίζω αυτό δηλαδή. Ναι. Ούτε το θέμα διαμαρτυρίας τόσο πολύ, ούτε... τόσες κάρτες, νομίζω παίξει πολύ ξύλο σε αυτό το μάτς. Και από ό,τι βλέπω κιόλας και η Μαρσέη γενικά στο πρωτάθλημά της στα τελευταία παιχνίδια
παίρνει πολλές κάρτες. Ναι, δηλαδή, είναι ομάδα Γκατούζο. Ναι, ομάδα Γκατούζο. Ναι. Έχει γίνει, δεν είναι. Ναι. Έχει γίνει. Την είχα. Επειδή, εντάξει, εγώ Παναθηναϊκός είμαι, νομίζω το έχετε καταλάβει τόση ώρα που μιλάμε. Θα προσπαθήσουμε να είμαστε, να σας πω την αλήθεια, θα προσπαθήσουμε να είμαστε αντικειμενικοί, είναι λίγο δύσκολο. Μακάρι να είχαμε και ένα φιλαράκι που να ήταν. ΑΕΚ. Ή ΠΑΟΚ, δεν είχα θέμα. Εντάξει, ή Πανετολικός. Ναι. Ακούγαμε και τα νέα του Πανετολικού, τα νέα του Όφη, δεν είχαμε θέμα. Η αλήθεια είναι ότι οι πιο πολύ γνωστοί μας είναι Ολυμπιακοί και Παναθηναϊκοί, δυστυχώς. Εντάξει, αλλά. Να σου πω, θα προσπαθούμε να τα λέμε και των άλλων ομάδων. Ας πούμε, εμένα μου αρέσει το πρωτάθλημα το ελληνικό πολύ ο Πανσεραϊκός. Τώρα πώς περάσαμε από το ένα στο άλλο είναι άλλο. Εντάξει, καλό αυτό. Εντάξει, το πρωτάθλημα. Εντάξει, μπορούμε να τα κουμπώσουμε μετά να σπάσουμε. Ναι. Θα κάνει αυτά ο +1. Ο +1, ναι. Αυτός ο πίσω από το μικρόφωνο. Ναι. Κάτσε να τελειώσουμε μια με την. Ναι. Θα πεις εσύ. Ναι, θέλω να πω κάτι. Ωραία, πες. Η Μαρσέιγ το ήθελε τρομερά πολύ, την ήθελε τρομερά πολύ αυτή την νίκη. Εντάξει, πες του. Ποιος θα ακούσει. Βάλε μου λίγο νερό. Ποιος θα σε δει. Ένα λεπτό, φίλε μου. Βάλε λίγο με αναπουστιά. Βάλε μου λίγο δύσκολο πράγμα. Λοιπόν, η Μαρσέιγ την ήθελε τρομερά την νίκη γιατί ούτε στο πρωτάθλημα πάει τρομερά καλά. Να σου πω όμως τώρα πώς είναι ο Όμιλος. Στο πρωτάθλημα. Ναι, ο Όμιλος τους πώς είναι. Ο Όμιλος είναι φίλε φωτιά τώρα. Ναι. Είναι κυριολεκτικά φωτιά. Ο Άγιαξ ένα βαθμό μόνο. Ναι, 2 βαθμούς. Δηλαδή παίζει με τη Μαρσέιγ. Δηλαδή, όχι, είναι όλα ανοιχτά. Πετάγεται ακόμα έξω η ΑΕΚ. Και εγώ πιστεύω ότι. Ναι. Να σου πω, οι αεξίδες νομίζω περίμεναν ότι. Σε αυτόν τον Όμιλο ότι θα πάρουν ένα χ. Σε αυτόν τον Όμιλο έχει κάνει. Δεν ξέρω τι περιμένει ένα αεξής. Κάθε φορά νομίζω περιμένει μία νίκη. Με ό,τι έχει δείξει η ΑΕΚ σε αυτόν τον Όμιλο. Ναι. Γιατί θεωρητικά ήταν για τέταρτη. Και εκτός λέγανε για ομίλου Champions League. Νομίζω όλοι το λέγαμε. Όλοι. Ναι, και εγώ, ακόμα και ο πιο αισιόδοξος εξής νομίζω το έλεγε αυτό. Ότι η ομάδα το max που πάει είναι να πάρει 4-5 βαθμούς για να βγει τρίτη. Ναι. Να βγει τρίτη. Απλώς δηλαδή δεν μπορούμε να πούμε και ότι πέτυχε και τις άλλες ομάδες. Εντάξει, σε καλό timing τις πέτυχε, αλλά έπαιξε και μπάλα. Δηλαδή δεν τα πήρε έτσι τα μάτς. Όχι. Τρομερή μπάλα. Νομίζω η ΑΕΚ είναι η ομάδα που τώρα τα βγάζουμε τα διαιτητικά, προσπαθούμε δηλαδή να μην το. Είναι η ομάδα που παίζει μπάλα. Και ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός κατά διαστήματα παίζουν μπάλα. Ναι. Απλά το θέμα ποιο είναι, για να περάσουμε τώρα και στον Παναθηναϊκό. Είδαμε το μάτς Ολυμπιακός-Παναθηναϊκός, όσο είδαμε. Είδαμε καταιγιστικό Παναθηναϊκό στο πρώτο ημίχρονο να παίζει πάρα πολύ ωραία μπάλα. Δηλαδή, εμείς που το βλέπουμε μαζί το μάτς, σε είδα ότι είχε αγχωθεί πάρα πολύ, ότι θα φάει 15 γκολ. Κατάλαβες. Όχι ότι είχα φάει 15 γκολ. Ναι. Ότι θα φάω 15 γκολ. Είχα αγχωθεί γιατί δεν έπαιζε η ομάδα μου. Ναι. Και αν ένα μέχρονο δηλαδή δεν παίζει η ομάδα. Δηλαδή η εικόνα σου, αν εξαιρέσει ένα σουτ του Φορτούνη, νομίζω. Ένα παρόμοιο που έκανε και με τη West Ham. Ναι. Δηλαδή ο Φορτούνης αυτός είναι. Είναι ο πιο ποιοτικός Έλληνας παίχτης. Το λένε όλοι νομίζω. Πάρα πολύ που τον έχω σε τέτοια φάση και τώρα. Νομίζω το λένε. Έχασε το κίνητρο με τον Μάρτινς, δυστυχώς για μένα, γιατί έχασε τα πιο ποιοτικά του χρόνια ο Φορτούνης. Ναι. Για μένα. Για Παναθηναϊκό είπαμε θα πούμε, αλλά λέμε. Τέλος πάντων, ο Παναθηναϊκός το πρώτο τέταρτο μου θύμισε μπασκετικό Παναθηναϊκό. Που δεν αρχίζει μετά, ξέρω εγώ να παίζει. Στο μάτς με τη Ρεν, Ναι. Όχι ρε φίλε. Να σου πω. Όχι ρε. Στο πρώτο δεκάλεπτο. Ήταν πολύ δυνατός. Σε όλο το μάτι ήταν πολύ δυνατός. Από την αρχή. Θα προσπαθήσω να είμαι αντικειμενικός για τον Παναθηναϊκό που είναι δύσκολο. Μην είσαι σκληρός. Θα είμαι σκληρός. Φίλε, με την ομάδα μου είναι η ομάδα που θα είμαι σκληρός. Okay. Με τον Ολυμπιακό θα σου λέω τα καλύτερα. Εντάξει. Θα χάνετε, θα σου λέω παίζατε μπαλάρα και τέτοια. Κατάλαβες. Δηλαδή, ας το πάρω εγώ και ας παίζετε άλλη μπαλάρα. Δεν με νοιάζει. Να σου πω, ο Παναθηναϊκός στο πρώτο δεκάλεπτο νομίζω φάνηκε ότι ο Γετβάη, ας πούμε, έρχονταν από τραυματισμό. Δεν υπήρχε καλή συνεννόηση. Ούτε στο κέντρο υπήρχε καλή συνεννόηση, νομίζω. Εντάξει, νομίζω ότι και πρώτο μάτι του Αράου. Όχι το πρώτο. Το πρώτο σε βασική που έπαιζε. Όχι. Έχει παίξει πολλά μάτσα ο Αράου. Την έχει πάρει τη θέση του Πέρετ. Απλά τι γίνεται, νομίζω ότι ο Αράου, επειδή έρχονταν και με το μάτς με τον Ολυμπιακό που είχε παίξει στόπερ, είχε κάπως το αίσθημα ότι εντάξει, θα σωθεί και από το αμυντικό χαφ κάπως η μπάλα που παίζει ο Πέρεθ στο προηγούμενο μάτς με τον Ολυμπιακό. Εντάξει, θα την ανοίξω αριστερά στο μπακ. Νομίζω ότι είχε χάσει λίγο τη θέση του γενικά.
Αν και ήταν ο μόνος παίκτης που έτρεχε τόσο πολύ. Ο μόνος παίκτης που βλέπαμε. Ναι, στο πρώτο δεκάλεπτο νομίζω ότι. Και ο Σέγκεφελτ, εντάξει, δεν έκανε κακό μάτσα. Απλά προσπαθούσε να σώσει και τα λάθη και του πολύ επιθετικού Μλαντέλοβιτς. Που από εκεί από τα αριστερά, δηλαδή του Παναθηναϊκού. Υπάρχει θέμα τώρα που δεν παίζει ο Χουάνκαρ, επειδή είναι πολύ επιθετικό μπακ ο Μλαντέλοβιτς. Πάντως, εντάξει, μπορεί επειδή έχει αυτό το στοιχείο ο Μλαντέλοβιτς, όμως δεν είναι μόνο αυτό το κακό. Το κακό είναι ότι, ξέρω εγώ, είδαμε. Έφαγε ο Παναθηναϊκός. Ναι. Όπως λέμε στο ποδόσφαιρο και όσοι παίζουν ποδόσφαιρο, στα χειρότερα λεπτά. Δηλαδή στην αρχή του πρώτου μηχρόνου, αλλά κυρίως έφαγε γκολ στην πρώτη φάση. Σοβαρή φάση, ναι. Ναι, του δεύτερου. Δηλαδή το timing που έφαγε τον γκολ στο δεύτερο ημίχρονο είναι το χειρότερο. Σου κόβονται τα πόδια, σου κόβεται η ψυχολογία, σου παίρνει φίλε τον εγωισμό, σου τα παίρνει όλα. Ναι. Νομίζω ότι όταν παίζει ένα μάτι στην έδρα σου, δεν θες να αρχίσει έτσι ένα μάτι. Ναι. Δηλαδή να χάνεις από το 7. Όχι μόνο αυτό, και ενώ λες ότι ρε φίλε, εντάξει, κάνω από το 7, έχω κάνει κακό ημίχρονο, μπαίνω μέσα με τον προπονητή μου, με βάζει κάτω, μου λέει φίλε, παίξε έτσι, βγαίνεις έξω με την κάβλα σου λες φίλε, πρέπει να κάνουμε ό,τι είπε και τρως την πρώτη φάση. Είναι, σου κόβει τα κυριολεκτικά τα πόδια. Να σου πω, ήταν ασταθές το κεντρικό αμυντικό δίδυμο, δυστυχώς. Για μένα ο Σέγκεφελτ είναι ο καλύτερος στόπερ του πρωταθλήματος. Ναι. Να το πω αυτό. Ναι. Δηλαδή, απλά ο Παναθηναϊκός πρέπει να πάρει άλλο ένα πρωτοκλασσάτο στόπερ δίπλα του, αριστεροπόδαρο. Δεν ξέρω αν θέλει να πάρει με τα χαρακτηριστικά του Μάγνουσον, επειδή και ο Γεντβά είναι κάπως soft αμυντικός. Αυτός για αρκετό θα είναι. Ο Μάγνουσον, χιαστό. Χιαστό, ναι. Τον Έρμαν. Και ο Μπράουν που είχε αποκτήσει από το. Μπασκετμπολίστας. Νομίζω. Τέτοιο όνομα φαίνεται. Νομίζω κάνει και για μπασκετμπολίστας. Είναι ψηλός, νομίζω, ναι. 1,90 κάτι πρέπει. Ο Μπράουν που ξέρω είναι άσο 2. Άσο 2 και σε πετάει κάτι. Είναι πολύ καλό. Άσο 2, δεξί-αριστερό και κάτι. Πολύ καλό. Αν και για μένα, φίλε, το καλύτερο δίδυμο στα γκάρτ είναι ένα. Πέτρος Μάνταλος. Καμπάτσο. Ναι. Είμαι Walkup. Ναι. Είμαι Mike James. Αν παίξει βέβαια Καμπάτσο Mike James, θέλουν 2 μπάλες. Καθένας, ξέρεις. Και 2 μπάλες και δώσει και καμιά στα τριάρι να μπας και γίνει καμιά συνεργασία εκεί πέρα, γιατί είναι δύσκολη. Πάντως, να ξέρετε, γουστάρουμε και πολύ μπασκετάκι. Θα μιλήσουμε για μπασκετάκι. Μπορεί να το συνδυάσουμε μία έτσι, μία αλλιώς. Κάτι θα πετάμε. Ή μία στο μίξι, θα δούμε. Ας πούμε, εγώ πιστεύω για μπάσκετ τώρα εθνική, επειδή η Ελλάδα έχει ένα θέμα στο πεντάρι, ο Πέτρος ο Μάνταλος ήταν μια τρομερή λύση. Συμφωνώ πάρα πολύ για αυτό το πράγμα. Όπως, και... Δηλαδή, μια συνεργασία Walkup Μάνταλου θα την ήθελα. Συμφωνώ, φίλε. Ναι, και πιστεύω πως μπορεί άνετα να γίνει. Ναι. Με τη μοίρα της εθνικής. Ναι. Πώς θα λένε τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας. Ναι. Φίλε, σε γελάζω. Ναι. Δεν ξέρουμε κομβικά. Εντάξει. Ξέρουμε τον άλλον τη ΕΠΟ. Μπαλτάκο, κάνε κάτι. Να πάει ο Μάνταλος. Πρέπει να φύγει ο Μπαλτάκος, ρε μάνα. Όχι, δεν έφυγε. Τι άλλαξαν. Τον αρχιδιαιτητή, τον Μπένετ. Και πήραν ένα Σουηδό. Σουηδός. Ναι. Θα είναι τελείως ψυχρός. Θα είναι, φίλε. Λοιπόν, να συνεχίσουμε για τον Παναθηναϊκό λίγο. Γιατί φεύγουμε από το θέμα. Και νομίζω πως στον Παναθηναϊκό, να σε συμπληρώσω, πρέπει να ήταν, επειδή τον παρακολουθείς πολύ τον Παναθηναϊκό, πολύ κακός ο Βαγιανίδης. Να σου πω, ο Βαγιανίδης νομίζω ότι δεν βοηθήθηκε και από τα στόπερ κάπως. Γιατί ο Βαγιανίδης το παιχνίδι του είναι να του δώσει την μπάλα και να τρέξει στο χώρο. Δεν το βρήκε αυτό πολύ ο Παναθηναϊκός. Αν και για μένα από την άμυνα της Μαρσέη, από αυτούς που έπαιξαν, ξαναλέω, γιατί έχει και ένα τρομερό Βέλγο στόπερ που δεν έπαιξε. Στόπερ και αριστερό μπακ, δεν έπαιξε, δεν ξέρω γιατί. Μπορεί να κάνει και. Δεν ξέρω, να έχει κάποιο τρομέρισμό, κάτι. Είμαστε λίγο. Δεν τα ξέρουμε κιόλα. Για μένα άξιζε μόνο το αριστερό μπακ που βγήκε και αλλαγή και πέρασε ο στόπερ ο Βέλγος μέσα, σαν αριστερό μπακ. Αυτό το δεξί μπακ για μένα δεν έπαιζε ούτε στον Πανετολικό. Είναι απίστευτο, Αυτό το δεξί μπακ. Ποιος έκανε το στόπερ του, το ένα. Ποιο, που έκανε το πέναλτι. Όχι το φάουλ που έκανε το φάουλ που το εκτέλεσε ο Τσέριν. Δηλαδή, ποιος το εκτέλεσε. Ο Τσέριν το εκτέλεσε. Ναι. Αυτό ήταν στόπερ, δεν ήταν. Ναι, το κερδίζει ο Ιωαννίδης νομίζω. Έφαγε κατά κέφαλο τύπος από Μάτιτς. Λοιπόν. Μάτιτς του Παναγία, έτσι. Μαλάκα τι κάνεις. Να πω κάτι άλλο. Για να πεις μου πουτάνα του είπε. Αφού δεν πήρε κόκκινη ο Ντόι, σε αυτό το tackling που έκανε στο μάτς Ολυμπιακός Παναθηναϊκός, πήγαν του σπάσει τα 2 πόδια να του κόψει την καριέρα. Δεν μπορώ να φανταστώ τι άλλο μπορεί να. Δηλαδή, αν εξαιρέσουμε
το tackling το δολοφονικό που έχει φάει ο πατέρας του Χάλαντ, δεν μπορώ να φανταστώ άλλο πράγμα. Δεν μπορώ να φανταστώ. Το γράμμισε. Ο Κιν δεν το έκανε, ο Κιν το έκανε. Το Κιν. Ναι. Τι Κιν την Ντόι, το ίδιο πράγμα είναι. Και είναι τώρα σχολιαστής τέτοια. Ναι. Και ο Φέρντιναντ. Και κάπου κάτι φίλε, να σου πω, ο Φέρντιναντ εμένα μου αρέσει πάρα πολύ σαν σχολιαστής. Κάτι έγινε πριν από κάτι εβδομάδες ή μήνες με κάποιον και βγήκε ο Κιν και φώναζε κάτι οφαδικά. Έχεις δίκιο. Κάποιο μάτς. Όχι με κάποιο μάτς. Νομίζω με κάποιο παίχτη τα έβαλε. Μπορεί να μην τα παίχτη, όχι να ήταν στο σπίτι του απέναντι κανένας γείτονας. Όχι, νομίζω κάποιος παίχτης κάτι δήλωσε και τα πήρε πάρα πολύ ο Κιν. Δεν ξέρω, επειδή δεν γνωρίζω το τέτοιο. Ναι, τέλος πάντων. Να περάσουμε πάλι στον Παναθηναϊκό για 15η φορά. Αυτός που δεν πρέπει να έχει την ευθύνη για το παιχνίδι αυτό, πιστεύω πως είναι όπως ο Μπρινιόλι. Ναι, νομίζω και ο Γιοβάνοβιτς δεν έκανε λάθη. Όχι. Κατέβασε ό,τι μπορούσε. Δηλαδή ήταν μία. Ναι. Δηλαδή έπρεπε να την κάνει την κοιλιά του η άμυνα του Παναθηναϊκού. Να σου πω. Την κοιλιά την κάνει γιατί ας πούμε ο Γετβάη έρχεται από τον τραυματισμό. Τον είδες. Στο μάτς με τον Ολυμπιακό ήταν στην Κερκίδα, δεν ήταν καν στην αποστολή. Ναι. Εντάξει. Κρίμα για τον Παναθηναϊκό που έχασε αυτό το μάτς, γιατί μετά το 7, αν εξαιρέσω ένα πάλι που έκανε ο Γιούρι. Ναι, είναι αυτό το σουτάρι. Ένα φινές για αυτούς που παίζουν FIFA, που χτυπάει το δοκάρι, εκεί λέω 2-0 και 0-2 μάλλον. Στο FIFA τρίζεται το τηλεκοντρόλ, εκεί τρέχει και το πάρει μας μαλάκι. Να σου πω. Ταλάντος έπαθε. Να σου πω, στο FIFA ήταν αυτό φινές την μπάλα, αλλά ο Γιούρι είναι δεξιοπόδαρος, την μπάλα είναι αριστεροπόδαρος. Λοιπόν, ο Παναθηναϊκός ήταν πολύ καλύτερος για μένα. Εκεί φαντάζομαι όμως μια κλίση και ένα Κουαρέσμα με το αριστερό. Ναι, εντάξει. Ναι. Κοίτα, Κουαρέσμα, μεγάλος αλήτης, μεγάλος παίχτης αλάνας. Κρίμα που δεν. Είναι από τους κρίμα που δεν αυτός. Και είναι πολλοί αυτοί. Ναι, και είναι δυστυχώς εμάς που μας αρέσει. Να σου πω, και ο Ροναλντίνιο μπορούσε να ήταν ο κορυφαίος όλων. Ναι. Μπορούσε. Ήταν για λίγο δηλαδή. Ήταν για λίγο δυστυχώς. Ήταν τα χρόνια στην Μπαρσελόνα και νομίζω μια χρόνια στη Μίλαν που ήταν τα top του. Δηλαδή αυτός ήταν σαν αυτό που λέμε, ξέρω εγώ, αν θέλει να φάσει ένα σοκολατάκι, ας πούμε. Ναι. Και να είναι τόσο ωραίο, ρε φίλε. Ναι. Αλλά δεν μπορεί να φάσει δεύτερο γιατί κάνει 80 ευρώ, ρε. Ναι. Ή το άλλο, ρε φίλε. Είναι τόσο ωραίο το σοκολατάκι αυτό, αλλά είναι και τόσο λιγοτικό. Ναι, είναι και τόσο ακριβό. Και δηλαδή, τόσο ακριβό, δηλαδή. Δεν μπορεί να το έχει σπάταλ, να το σπαταλίσει. Δηλαδή, βλέπεις το Ροναλντίνιο και λες, ρε φίλε, ποιος να τον ανταγωνιστεί, ποιος πραγματικά. Όπως και πολλοί άλλοι, εντάξει. Ναι, ρε φίλε. Εντάξει, εμείς είμαστε Messi fan. Είμαστε Messi fan. Όχι, απλώς. Αλλά. Δεν είμαι όμως αντιροναλντικός. Όχι. Εγώ τον παραδέχομαι, φίλε, τον Ρονάλντο. Αυτό που έχει κάνει μπορεί να το κάνει. Όχι πολύ, δεν μπορεί να το κάνει κανένας, εγώ πιστεύω. Ταλέντο, καμία σχέση με τον Μέση. Ομορφιά. Ναι, ομορφιά. Ταλέντο, καμία σχέση με τον Μέση. Δεν υπάρχει σύγκριση. Ο τύπος είναι ένα μηχάνημα που δουλεύει στον αυτόματο. Είναι. Τι να σου πω, ρε φίλε. Είναι αθλητής. Δηλαδή, ο Ρονάλντο, αν δεν ήταν ποδοσφαιριστής, θα ήταν κάτι στο στίβο. Σίγουρα. Πρωταθλητής κιόλας. Σίγουρα. Απλά το θέμα ποιο είναι. Και να κλείσουμε και για τον Παναθηναϊκό, γιατί νομίζω κουράζει λίγο. Να πούμε και λίγο τα μπασκετικά μετά. Πάμε τα πούμε όλα, να πάει να γαμηθεί. Να πάει να γαμηθεί δηλαδή. Ο Παναθηναϊκός ήταν πολύ καλός. Για μένα το ελάχιστο που δικαιούταν ήταν το Χ. Και εμένα, εγώ συμφωνώ. Έκανε 4 καλές φάσεις η Ρεν. Έκανε 4 καλές φάσεις. Ο Παναθηναϊκός έκανε καλές φάσεις. Το θέμα του Παναθηναϊκού, και το έχουμε συζητήσει πολλές φορές, είναι ότι ναι, μεν ο Ιωαννίδης είναι τρομερός παίχτης. Πολύ ωραίος παίχτης, πολύ εξελίξιμος. Απλά θέλει και ένα φορ δίπλα του να τα βάζει μέσα, ρε φίλε. Δηλαδή, ώρες. Λες, ρε φίλε, τι έκανε ο τύπος. Ναι. Δηλαδή εκεί, ας πούμε, να σου πάω τώρα και το μάτς που σίγουρα το έχουμε, γιατί τώρα μαζί. Όχι, και με το Ρεν, εκείνο και στην αρχή που. Και το φάουλ που μόνο κερδίζει. Το φάουλ που πήγε. Αυτό είναι τέλειο σαν center forward. Να κατεβαίνει, να κάνει control και να ανεβαίνει με την μπάλα. Ναι. Για να γυρνάει τον παίχτη και να ανεβαίνει. Ο Ιωαννίδης είναι ένας παίχτης, ρε φίλε, που κατεβαίνει να πάρει και την μπάλα στο κέντρο, να την ανεβάσει μόνος. Και την ανεβάζει. Όχι μόνο να την σπάσει. Και ποιο είναι το θέμα. Να την ανεβάσει, να πάρει φάουλ, να κόψει ταχύτητα. Αυτό είναι τόσο καλός χειριστής. Η επίθεση. Τόσο καλός χειριστής της μπάλας. Σαν να είναι δεκάρι δηλαδή. Τόσο καλός χειριστής. Αλλά ρε φίλε, έχει και τη σωματοδομή το παιδί.
γίνεται το γέμισμα από μέσα. Δηλαδή αυτή η γιώμα που εμένα στο ποδόσφαιρο δεν μου αρέσει καθόλου. Όχι, ούτε εμένα. Μ' αρέσει να παίζει την μπάλα κάτω. Απλά δεν είναι όλες οι ομάδες Μπαρσελόνα. Να σου πω και η γιώμα χρειάζεται κάποτε. Φίλε, δεν είναι όλες οι ομάδες ούτε Μπαρσελόνα ούτε Manchester City του Pep. Και φαντάσου να έχει και ένα center σαν τον Χάλαντ που ξέρει ότι θα πάρει 100 κεφαλιές, αλλά δεν το κάνει. Εντάξει, έτσι κάνει κεφαλιές γιατί είναι λογικό. Το center σου είναι για κεφάλια. Σπάνια βλέπω γιώμα γιατί εντάξει, πώς να το κάνουμε τώρα. Ο Ρούμπεν είναι από τους πιο ποιοτικούς στόπερ. Ρούμπεν City λέω. Είναι από τους πιο ποιοτικούς στόπερ τώρα. Πώς να το κάνουμε. Δηλαδή δεν θα το δεις να γεμίζει. Όχι. Εντάξει. Ναι, να τελειώσουμε, να κλείσουμε. Ο Παναθηναϊκός το ελάχιστο που δικαιούταν ήταν το Χ για μένα. Ήταν πολύ καλός ο Παναθηναϊκός. Πολύ καλός ο Παναθηναϊκός. Το θέμα του είναι αυτή η αδράνεια ώρες-ώρες. Που θυμάσαι και στο μάτσο με τον Ολυμπιακό σου λέω: όχι, ρε φίλε, εδώ τώρα. Ήταν αδράνεια. Υπάρχουν στιγμές που ο Παναθηναϊκός, επειδή ο Σέγκεφελτ είναι ένας πολύ aggressive stopper, όπου δει η μπάλα θα τρέξει πάνω κατευθείαν, θέλει έναν πολύ ποιοτικό δίπλα του. Δηλαδή αυτό το δίδυμο Μάγνουσον Σέγκεφελτ είναι πολύ καλό δίδυμο. Ο Γετβάη για μένα δεν είναι όσο καλός είναι ο Σέγκεφελτ. Ούτε ο Σέγκεφελτ ούτε ο Μάγνουσον. Αν το έχεις πετύχει αυτό, θα σου πει μια ομάδα που. Πρέπει να πάρει ένα πολύ καλό αριστεροπόδαρο. Ούτε η City δεν τα έχει αυτά. Ναι, δηλαδή η City έχει τρίτο στόπερ Ντονακέ. Και παίζει και αριστερό μπακ που ο Φωτάρας τον έκανε. Κουτόν τον έκανε. Να τα λέμε και αυτά γιατί. Κατορρίθηκε με Φωτάρα. Ναι, πώς να το κάνουμε με τώρα. Φωτάρα. Για μένα έγκλημα τώρα. Να πάμε και στην εθνική. Πάμε λίγο εθνική. Γιατί... Για μένα έγκλημα, φίλε, που δεν καλείται ο Δουβίκας. Έγκλημα. Δεν καλείται ο Κωνσταντέλιας και δεν καλείται και ο Φορτούνης. Μάλλον έπρεπε να αρχίσω πρώτα με το Φορτούνη. Δεν καλείται ο Φορτούνης σε αυτή την εθνική, ρε φίλε. Για μένα δηλαδή... έγκλημα που έχει 94 λεπτά τον Πέτρο τον Μάνταλο μέσα γάμο το σπίτι μου, ρε μαλάκα. Δηλαδή, άκου, έχει πει ο Πογέτ, για μένα ο Μάνταλος είναι ο καλύτερος παίχτης που έχω προπονήσει ποτέ. Δεν θεωρώ ότι δεν πιστεύει δηλαδή ούτε ο Πογέτ ότι είναι τόσο καλός ο Μάνταλος. Του έχει εμπιστοσύνη απλά. Δηλαδή, πώς έχει ας πούμε ρε φίλε ο Μαρτίνες στο Φορτούνι. Που λέει, ξέρω ο Κώστας θα μου την κρατήσει την μπάλα. Αυτό είναι καλό. Κατάλαβες πώς έχει ο Πογέτ στον Μπακασέτα, θα μου την κρατήσει ο Μπακασέτα στην μπάλα. Για μένα ρε φίλε όμως είναι άλλο επίπεδο Φορτούνης. Και δεν μπορεί να παίζει ρε παιδιά ο Πέλκας αριστερό εξτρέμ στην εθνική. Βάλ τον Κωνσταντέλια ρε φίλε, εντάξει η θέση του είναι 10. Βάλ τον αριστερό ή δεξί εξτρέμ. Δεν γίνεται ο Κωνσταντέλιας να μην παίζει στην εθνική. Δεν πήρε τον Τζόλι που κάνει όργιες η Β' Γερμανίας. Που η Β' Γερμανίας, για μένα τώρα νομίζω συμφωνήσεις, πολύ καλύτερα από τη Super League. Ποια Super League. Πώς θα το κάνουμε τώρα. Και τα βάζουμε κάτω γιατί ποιος ο κόσμος τον παρακολουθεί, τα budget, δεν έχουμε κανένα συγκρίσιμο. Φίλε, αν εξαιρέσεις τις 4 σε μία ομάδα ο Άρης 5. Μαλάκα, περίμενε ρε. Ναι. Είπαμε για Ευρώπη. Ναι. Τον Άρη δεν τον είπαμε, ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, δεν παίζει Ευρώπη. Δεν παίζει Ευρώπη ο Άρης. Άλλη μια χρονιά, κυρίες και κύριοι, που ο Άρης δεν παίζει Ευρώπη. Δυστυχώς είναι αυτό που λέει. Γιατί σίγουρα. Πάμε για πρωτάθλημα, πάμε για εκεί. Ναι. Που είχε πει ο πρόεδρος του πρόπερση. Όχι, ρε, όχι. Ο Άρης κάθε χρονιά. Πάμε, ας πούμε, να μπούμε Ευρώπη. Ναι, λοιπόν, παίζει ο Άρης προκριματικά και ξέρεις ότι θα γίνει κάτι κοσμοϊστορικό, ρε φίλε. Θα γραφτεί σε κάποιο βιβλίο. Δηλαδή, οι αποκλεισμοί του Άρη είναι ένας και ένας. Εντάξει, δηλαδή, ποιο θες, το μάτς με τη Μόλντε, το μάτς με την Αστάνα. Είναι 1-1 τα μάτς του. Έφερε εκείνο και πήρε την ήχη, το πρώτο μάτς και με την. Κρίμα για μένα. Ναι. Και λες μαλάκα. Μαλάκα λες. Ωραία. Τελείωσε για Ρένι. Και πώς το έχασε και αυτό το μάτι. Για Ρένι μαλάκα θα μπουν μέσα. Εγώ περίμενα ότι ο Χατζηνάκος θα κλείσει το κανάλι μία εβδομάδα και θα πανηγυρίζει μόνος του κάτω από το λευκό πύργο. Ο έρμος ο Χατζηνάκος. Χατζηνάκος, αγαπάμε ρε φίλε. Πάρα πολύ. Μακάρι να μας ακούσει. Μακάρι, ναι. Λένε όλοι μακάρι να μας ακούει και αυτό. Ναι. Τα παιδιά που κάνουν πολύ καλή ανάλυση στο μπάσκετ, πώς τα λένε. Τα δύο, ο πρόδρομος και το άλλο το παιδί. Ναι. Αυτά νομίζω αυτούς λες και εσύ. Οι οποίοι εγώ τους παρακολουθώ συνέχεια. Είναι τρομεροί. Όχι, είναι πολύ ωραίοι. Ναι. Είναι το μπάσκετ που ξέρουν αυτά τα παιδιά. Όχι, είναι ωραίοι, ναι. Ναι, δηλαδή. Φίλε. Τις μεταγραφές, τις αγωνιστικά είναι ωραίοι. Ναι, τις γουστάρω και εγώ πολύ. Αλλά ναι, κάθε τέρμος και σχολιάζει τώρα μπάσκετ. Ναι, Άρη. Δηλαδή, ρε φίλε, για να δεις μια χαρά ρε Χατζηνάκο, θα σχολιάσει το μπάσκετ του Άρη, ρε. Να μου πεις, μου λες, επειδή σας βλέπω σε όλα τα live, σε όλα. Μπορεί να μην τα δω όλα, να δω ένα 20 λεπτό. Να χαβαλεδιάσουμε λίγο με τον Ασλαμά. Ρε εσύ Χατζηνάκο, τώρα να λες ρε φίλε,
ότι έχω 4 και 5 χιλιάδες για τον μπασκετικό Άρη. Για σένα μπαίνουμε, ρε, όχι για τον Άρη, ρε. Όλοι είμαστε Παναθηναϊκοί, Ολυμπιακοί, αεκτζίδες και πογκτζίδες. Μπαίνουμε να σε χαβαλεδιάσουμε. Είσαι τέτοια τυπάρα που μπαίνουμε. Ρε φίλε, και το άλλο που δεν ξέρω μαλάκα πώς το κάνει αυτός ο άνθρωπος. Εγώ δεν θα μπορούσα. Κάθεται να μου πείσει το κανάλι του, βγάζει το χαρτζηλίκι και όλα αυτά. Κάθεται σε όλα τα μάτς. Μπορεί να παίζει. Την Πέμπτη, α πούμε. Παίξαν τώρα 4 διαφορετικές ομάδες. Και ο Έρμος είναι Άρης. Ναι. Και κάθεται και βλέπει. Πάω Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό. Όλο το ζουμί ποιο είναι. Και νομίζω τα είπε όλα ένας ακροατής στους χοντρούς μεσονυχτίου. Ο Χατζηνάκος λέει: πού είναι, πήγε να φάει για να μπει και στους χοντρούς του μεσονυχτίου. Είναι παντού ο τύπος. Καλύτερη εκπομπή για μένα. Και τον θέλουν κιόλας. Καλύτερη εκπομπή για μένα είναι. Εντάξει, χοντρή μεσονυχτίου είναι άλλο level νομίζω. Ειδικά τώρα το πρώτο live. Τέλος πάντων, κάτσε να πούμε για την. Ναι. Πες, άρχισε εσύ. Βλέπεις, σ' αφήνω να αρχίσεις. Ναι. Δεν νομίζω ότι κανένας. Βασικά, εντάξει, όχι, δεν περίμενε να πάρει κάτι θετικό από την Ολλανδία. Δεν περίμενε να την νικήσει, ας πούμε. Όχι, μια καλή εμφάνιση, εγώ την ήθελα και την περίμενα. Να σου πω, ναι. Εγώ το είχα παίξει στοίχημα να κερδίσει η εθνική. Ρε φίλε, και μέσα μου αυτό ήθελα και αυτό το πίστευα και δεν τα είχε όλα υπέρ της. Ναι, δεν είναι ότι το πίστευα. Δεν είναι μόνο αυτό, ρε φίλε, να το κατάλαβες. Ναι. Αλλά σε μια φάση, δηλαδή τρελάθηκα με αυτό που είδα, παίζαμε την Ολλανδία τουλάχιστον για 20 λεπτά με μισή ώρα. Φιλέ. Μάλακα μονότερμα, πια την Ολλανδία. Ξέρεις τι μου αλλά ρε φίλε, ξυπιώνει τη μαλακία. Δεν έχουμε ρεπούστιμου στην εθνική. Εντάξει. Δεν έχουμε πολλά πράγματα. Αλλά ένα σημαντικό για μένα, δεν έχουμε. Μπορεί να το βρούμε στον Δουβίκα, μπορεί να τον βρούμε στον Διακουμάκη. Δεν έχουμε ένα γαμημένο σεντερφού βρώμικο που να βάλει τον γκολ, ρε φίλε. Φίλε, να σου πω για που μένα. Να κάνει ένα γύρισμα και να ξέρει ότι θα μπει γκολ. Αλλά να κάνει ένα γύρισμα. Εγώ ξέρω τον Ιωαννίδη, τον λατρεύω. Από χρονιά που έπαιζε με Μπόλον. Μιλάμε τώρα πριν 3 χρόνια, πριν έρθει ο Γιοβάνοβιτς. Ναι. Δεν ήταν να ξεκινήσει για αυτό το μάτς ο Ιωαννίδης. Βασικά ψέματα. Ήταν να ξεκινήσει για αυτό το μάτς. Έπαιξε πολύ πλάτη. Δηλαδή σε 2 φάσεις ξεφτέλησε τα στόπερ κορυφαίων. Να σου πω, να σου τελειώσω. Στόπερ κορυφαίων πρωταθλημάτων τώρα, όχι Super League. Γιατί τα κάνει Super League και λέμε. Μου λέει εδώ πέρα το φίλος ποιος Ιωαννίδης. Όχι και ποιος Ιωαννίδης. Το φίλος. Έτσι. Γιατί ξέρουμε και καλά ελληνικά. Πάνω απ' όλα. Μου λέει ποιος Ιωαννίδης. Του λέω φίλε, αν είχες τον Ιωαννίδη στον Ολυμπιακό, θα μου λέγες αυτός ο παίκτης. Θα φύγει για 30 εκατομμύρια. Έχω αντι-Ιωαννίδη στον Ολυμπιακό. Ποιον? Το Γιώργο Μασούρα, ρε φίλε. Φίλε, σου έχω πει. Μασούρας. Σκόρερ μιας επαφής. Όπως είναι ο Σπόραρ που έχει βγει άλλες αφρουρό και τα σπασε όλα. Προχθές μπήκε. Ο Σποράρ. Ναι. Με τη Ρεν. Ναι. Μπήκε φίλε. Έχασα ένα δεκάλεπτο. Δεν είδα. Μπήκε φίλε. Τέταρτο βασικά. Ναι, είχες φύγει εσύ. Ναι. Είχες φύγει. Εντάξει, κλασικός Ολυμπιακός με το που είδε ότι χάνει ο Παναθηναϊκός λέει εντάξει, αυτό ήταν. Ας κλείσει η βραδιά μας εδώ. Μη γίνει καμιά ανατροπή. Με το που φεύγει, βάζει γκολ ο Παναθηναϊκός. Είχε το δοκάρι και έπαιζε και μονότερμα γενικά. Τόσο τυχερός. Τόσο τυχερός είμαι, εντάξει, τι να κάνω. Μέχρι τέλους θα σε πάνε παντού. Να πει γιατί μη συνεχιστεί. Αυτό κόψτο. Συνένα κόψτον. Θα σχολιαστεί τη Δευτέρα. Δευτέρα το βράδυ. Λοιπόν, αν ο Παναθηναϊκός κερδίσει, το podcast μάλλον θα ανέβει Κυριακή. Αν ο Παναθηναϊκός κερδίσει, θα έρθω εδώ το βράδυ στο σπίτι που κάνουμε τα podcast. Θα γυρίσουμε podcast, θα το στείλουμε στο +1. Δεν θα πούμε το όνομά του ποιος είναι. Ίσως κάποια στιγμή. Και θα το ανεβάσουμε την επόμενη μέρα. Είσαι? Ναι. Είσαι? Θα μπορείς? Δεν νομίζω ότι θα μπορείς. Τι είναι δεν μπορώ? Δεν θα μπορώ, θα είσαι πολύ χάλια. Βασικά θα χωρά από την πόρτα ρε μαλάκα. Άλλη μια φορά που θα πάει η πουτσα μου πιο μεγάλη στον κόλλο σου ρε μαλάκα. Φιλέ, θα μιλάς καλύτερα εδώ. Κάνουμε διάλογο. Θα σε φέρω στο μικρόφωνο. Κάνουμε διάλογο. Μας ακούν και παιδιά. Ασλαμάς έτσι. Θα σε φέρω στο μικρόφωνο γαμιώντας πάνω. Θα μπερδέψεις το μικρόφωνο την πουτσα μου ρε μαλάκα. Φιλέ, τι να μου πεις εσύ από τη ζωή σου ρε φίλε. Τα 6 μου δεν θα τα δεις ποτέ. Μια ζωή με τα 3 μου θα είσαι. Sorry. Ξάσπιτε ρε. Λοιπόν. Όχι, άντε, άστο λίγο ακόμη ρε. Άστο ρε, γιατί βιάζεις.
Άμα δεν μας αρέσει το κόβουμε μετά, εντάξει, δεν είναι κάτι. Δεν θα κόψουμε τίποτα. Έτσι θα ανέβει όπως είναι. Είχαμε κάτι άλλο να πούμε. Τι? Είχαμε πει για εθνική και πού θα κρίναμε ένα μαλάκα. Με μπάσκετ. Λίγο μπάσκετ. Λοιπόν, πες εσύ που έπαιξες πρώτος. Το είδες το μάτς με την ΕΦΕΣ, το είδες? Δεν το είδα γιατί έβλεπα τον Ολυμπιακό, ρε φίλε. Ναι. Όχι, δεν εννοώ τον Παναθηναϊκό, sorry. Σε αυτό το μαγαζί που ήμουν δεν μπορούσα να δω τον Ολυμπιακό. Ρε φίλε, έβλεπα τον Παναθηναϊκό. Λογικό, όλοι Παναθηναϊκοί είμαστε. Εντάξει, είχε μέσα και τον Μπάουκ, γιατί τηλεόραση πώς θα είχε 15. Γιατί δεν πήγες να δεις τον Μπάουκ μέσα? Ποιο Μπάουκ, ρε μαλάκα. Δεν είχαμε τον Παναθηναϊκό. Λοιπόν, πες στατιστικά μόνο, είδες κανένα στιγμότυπο, είδες? Ναι, το είδα το. Ωραία, πες λίγο. Βασικά εμένα μου άρεσε που. Εντάξει, βασικά για την ΕΦΕΣ, η ΕΦΕΣ είχε ένα μεταβατικό στάδιο, πιστεύω, για εμένα. Έφυγε και ο Αταμάν. Ναι. Γενικώς ο Αταμάν. Εντάξει, για μένα, φίλε, η πιο μεγάλη απουσία ήταν ο Μίσιτς που έφυγε. Άκουσα με για τον Αταμάν, βασικά για την ΕΦΕΣ. Ο Αταμάν ήταν το Α και το Μέγα. Ναι. Πριν όμως πάμε στο Ολυμπιακός Παναθηναϊκός, θα ήθελα να πάμε σε κάτι άλλο. Είχε τη ματσάρα την τρομερή, Παρτιζάν. Βασικά τη ματσάρα το τρομερή. οποίο μάτς. Η ματσάρα τρομερή ήταν Real Barcelona. Ναι. Απλώς όχι. Για μένα δεν ήταν, φίλε. Μαλάκα, μιλάμε για η Real και η Barcelona παίζουν το καλύτερο μπάσκετ στην Ευρώπη. Ειδικά η Real. Το περιμέναμε κιόλας να παίξει, γιατί ήταν οι ίδιοι παίχτες. Απλώς να κλείσω ένα για την Barcelona. Γιατί μην ξαναπούμε τώρα, δεν χρειάζεται. Ναι. Την Real και την Barcelona. Να πω το εξής, ότι και σύμφωνα με τους μπασκετμπολίστες και σύμφωνα και για εμάς, πιστεύω ότι για μένα είναι οι καλύτερες ομάδες. Από τη μία μεριά η Real ήταν λογικό να τη δούμε έτσι φέτος, γιατί δεν έχει κάνει και πολλές αλλαγές και έχει κρατήσει τον πυρήνα. Να σου πω, έκανε μία αλλαγή. Έδιωξε τον Γκος και πήρε το καλύτερο shooting guard της Ευρώπης. Αυτή τη στιγμή ο Καμπάτσο έχει κάτσει. Μάλλον για να είμαι, νομίζω, το δεύτερο καλύτερο. Ο Mike James στο shooting είναι απίστευτο. Έχεις δει μαλάκες στο TikTok που βγαίνουν κάτι θιάδες και κάτι τέτοιοι που έχουν τη βίδα και τη βάζουν στην τρύπα? Ναι. Και λένε, εγώ το έβαλα. Ναι. Έτσι είναι και ο Καμπάτσο μαλάκα στη Real. Τέριαξε ακριβώς έτσι μαλάκα. Δηλαδή ο Καμπάτσο ήταν. Εντάξει. Και να σου πω, μια τέτοια ομάδα όταν θέλει να κάνει μια τέτοια μεταγραφή, ξέρει και πώς θα τον εντάξει μέσα. Φίλε, να σου πω κάτι. Ναι. Κανένας όταν ξεκίνησε το EuroLeague, νομίζω και μαζί το λέγαμε, τι προπονητή πήρε η Μπαρτσελώνα. Θα περάσω τώρα στην Μπαρτσελώνα. Η Μπαρτσελώνα από την άλλη δεν έμοιαζε ότι θα είναι τόσο δυνατή. Να κλείσουμε με Real, να πω και εγώ κάτι που θέλω. Ναι, να πω και τη. Λοιπόν, όταν η Real έχει στον πάγκο όλη αυτή τη γερουσία η οποία είναι στην ελίτ του μπάσκετ πόσα χρόνια? 15, 10 χρόνια. Ναι. Πολλά χρόνια. Είναι στην ελίτ. Το παίρνει έτσι από τον Ολυμπιακό, γιατί μάλλον για να είμαι ακριβής το έχασε ο Ολυμπιακός πέρυσι. Το πήρε σπίτι του Γιούλ, τέλος. Φίλε, το έχασε ο Ολυμπιακός πέρυσι. Γιατί είχε βγει και ο Μπαρτζόκας πριν το μάτσο με τη Μονακό και είχε πει: φτάνει να τελειώνουμε, έχουμε κουραστεί όλοι. Εντάξει, αυτό θα σχολιαστεί και. Νομίζω το είχε σχολιάσει και ο ίδιος στο τέλος. Όχι, θα σχολιαστεί ενώ. Ναι. Και άλλη μέρα θα το πούμε. Ναι, θα τα πούμε όλα. Λοιπόν, μπορούμε να κάνουμε το άλλο. Να το κάνουμε 2 επεισόδια. Αν τέτοια. Ναι. Τώρα το πάμε σερί και θα το κάνουμε 2. Χαλαρά. 2 επεισόδια. Είσαι κουμπλέ. Σε αρχίδια μου εμένα. Α, σε αρχίδια, ούτε 11 δεν έχει πάει. Παιδιά, θα μιλάτε λίγο καλύτερα. Κάτσε να τελειώσουμε. Λοιπόν, να τελειώσω αυτό που θέλω. Όταν το παίρνει έτσι από τον Ολυμπιακό, έχει αυτούς που έχει στον πάγκο της, αυτά τα ονόματα που μπορεί να μην είναι αυτή τη στιγμή όπως ήταν πριν 5 χρόνια. Αλλά είναι αυτά τα ονόματα. Και διώχνει τον Γκος, ο οποίος Γκος είναι πολύ καλός παίκτης, δεν λέω. Αλλά πήρε τον καλύτερο. Πήρε τον Καμπάτσο. Το καλύτερο. Το καλύτερο. Φίλοι, να σε ρωτήσω, μήπως πήρε τον καλύτερο? Το μάτι σου καλά είναι. Το μάτι σου καλά είναι. Τι τη χτυπήσατε? Αυτό είναι σκιά. Θα μου το κάνεις και εμένα έτσι? Γιατί? Φίλε, θες να στο κάνω εγώ? Κάνω φίλος από εδώ, δίνει την μπουκέτα και φτιάχνει. Λοιπόν, πήρε τον καλύτερο παίχτη. Εντάξει, μαζί με τον Mike James, θα πω εγώ, ήταν τα καλύτερα shooting guard. Ναι. Πώς θα το κάνουμε τώρα? Ο φίλος εδώ λέει ότι καλύτερο shooting guard είναι ο Κάναν. Τέλος πάντων. Περάσουμε Μπαρτσελώνα. Ναι. Λοιπόν. Μπαρτσελώνα δεν ήταν φαβορί. Για μένα δεν ήταν. Για μένα δεν ξεκίνησε. Να πούμε την αλήθεια. Έτσι όπως έχει αρχίσει και δεν είναι και 5 αγώνες είναι. Όχι, άκουσα με. Να πούμε την αλήθεια. Όταν ξεκίνησε πρώτο μάτς, λέγαμε πού πάει ρε φίλοι Μπαρτσελώνα. Όχι ότι δεν είχε καλούς παίκτες. Παιδιά, πήρε για μένα
ένα από τα δύο καλύτερα σέντερ στην. Έφερε δηλαδή το δεύτερο καλύτερο σέντερ στην Ευρώπη. Για μένα ο πρώτος είναι ο Ταβάρες, το έχω πει πολλές φορές. Είναι για μένα ο Ταβάρες. Ο Λαμπροβίτολα είναι τρομερός. Κάνει τρομερή χρονιά. Ναι. Φίλε, δείχνει ο προπονητής του ότι να εμπιστεύεται πάρα πολύ τον Λαμπροβίτολα. Έτσι. Ναι. Και ο Βέσελ είναι τρομερός. Και ο Βέσελ είναι τρομερός, ναι. Βασικά, γενικώς, ό,τι και να πάρεις, άμα δεις λίγο όλη την ομάδα της Μπαρτσελώνας, είναι ωραία και ποιοτικά. Πολύ εξελίσσιμοι παίκτες, ρε φίλε. Φίλε, βλέπεις ότι δεν σου κάνει καλό μάτσο ο Ερναν Γκόμεθ. Και η Μπαρτσελώνα έχει άλλα δύο σέντερ στο ρόστερ. Ναι, ρε. Πρωτοκλασάτα, έτσι. Ναι. Δηλαδή έχει το Βέσελη που παίζει το 5. Τρομερός Βέσελη. Τρομερός. Μπορεί να. 4-5, μην νομίζεις. Δεν είναι ακριβώς 5. Να σου πω. Νομίζω πολύ αυτό που να κάνει σου ο Βέσελη. πω, νομίζω, ας πούμε, δεν είναι Μύρωτιτς που δεν μπορεί να παίξει στο 5. Όχι. Είναι παίχτης που παίζει και στο 5. Δεν τραβάει ο τέτοιος, ο Ερναν Γκόμεθ. Θα μπει ο Βέσελη. Ναι. Και θα τον αντικαταστήσει πάρα πολύ ωραία. Και τα δύο αδέρφια ήρθαν ως. Αλλά ο Λάρκιν είναι. Ο Λάρκιν είναι, ο Μίσιτς έφυγε. Α, sorry. Λάρκιν είναι το μερός. Φίλε. Sorry. Τόσο μπάσκετ ξέρεις εδώ κολλάμε. Sorry, μαλάκα. Νόμιζα ότι είπες. Όχι. Ο Μίσιτς έφυγε και δεν θυμάμαι που πήγε ο Μίσιτς. Νόμιζα ότι είπες Λάρκιν. NBA. Όχι. Ο Λάρκιν, φίλε, αποκλείεται να το είπα γιατί με πλήγωσε όταν έπαιζε. Παναθηναϊκός Εφές, με πλήγωσε. Νίξη. Έχασα. Δυστυχώς. Πότε. Έχασα, φίλε. Ναι, τέλος πάντων. Από την άλλη. Όχι δυστυχώς, θα το σηκώσω και φέτος. Εντάξει. Και φέτος, γιατί πότε το έχεις νιώσει. Έχω κάποια χρόνια να το σηκώσω. Δεν το έχεις καταλάβει ότι. Δεν νομίζω ότι έχεις νιώσει ότι το έχεις σηκώσει ποτέ. Νιώθω. Πότε, ρε μαλάκα. Δίπλα στον Ομπράντοβιτς δεν ήμουν αδερφέ μου. Δεν λέμε και την ηλικία μας, αλλά εντάξει. Τέλος πάντων. Βασικά δεν πρέπει να το πούμε αυτό. Εντάξει. Ναι. Να δείξουμε ότι είμαστε και λίγο παλιοί. Ναι. Τέλος πάντων. Πάντως και το άλλο μάτσο με ένα που. Γιατί σε λίγα χρόνια θα ακούμε καλύτερος ποδοσφαιριστής ο Εμπαπέ και θα γελάνε και τα τσιμέντα που θα πέφτουν τα σπίτια ένα-ένα κάτω όταν ακουστεί αυτό. Πάντως απ' την άλλη, το άλλο παιχνίδι που το περίμενα πώς και πώς ήταν Παρτιζάν, τώρα αυτό το ντέρμπι του Σέρβικο. Εγώ πρώτα απ' όλα αυτό περίμενα. Ναι, και εγώ αυτό περίμενα. Να σου πω, το Real Barcelona, το βλέπουμε. Εντάξει. Το Real Barcelona ξέρεις ότι θα δεις μπάσκετ ωραίο. Το έχουμε συνηθίσει. Ναι. Πέρυσι είδαμε πολύ καλά μάτς, νομίζω, ο Παρτιζάν Ερυθρό. Πολύ καλά μάτς, νομίζω, είδαμε πέρυσι. Και το φετινό ήταν. Ναι. Υπέροχο. Και το πες το μάτς. Σιγά, φίλε, ήρμα. Θα μας κλείσουν το κανάλι σαν τα λες έτσι. Και το πρώτο μάτς του Σφερόπουλου. Ναι. Ο οποίος Σφερόπουλος πήγε να δώσει συνέντευξη και φάνηκε πόσο καιρό είχε να προπονήσει έτσι. Είχε κλείσει φωνή του. Δεν μπορούσε να μιλήσει. Ακριβώς. Αυτή τη στιγμή ο Σφερόπουλος πήρε έναν ερυθρό. Εντάξει, όχι ότι ήταν στα σκατά του και στα τραπλώς. Όχι. Ήταν σαν να έδωσε το φιλί της ζωής μια αναφούντωση, ανάφλεξη. Φίλε, έχασε πολλούς παίχτες ο τέτοιος. Εμένα μου αρέσει η ομάδα. Όχι, έχει καλή ομάδα. Αλλά δεν είναι ομάδα που είχε πέρυσι. Για μένα. Φίλε, άκουσα με τι έχει γίνει. Έχει πάρει τώρα κάποιους παίχτες που είναι για μένα κορυφή. Δηλαδή Ναι, για πες. Ο Ναπίρ. Ναι. Θα μάθουμε πώς λέγεται ακριβώς. Δηλαδή τότε που ήταν η αλλαγή του Wade. Δηλαδή Wade τότε στο NBA ήταν και είναι για μένα από τους κορυφαίους. Ναι. Ήταν η αλλαγή του. Απλώς πολύ ωραία έχει μπει και ο Μπολομπόι. Ναι. Η Παρτιζάν απ' την άλλη. Ας αρχίσουμε με το στρατηγό που είναι Αυτή είναι η περσινή. Ναι. Εντάξει, τα βλέπουμε λίγο τώρα. Εντάξει, τα ξέρουμε καλά απ' έξω. Εντάξει, όλα τα ξέρουμε. Όλα. Φίλε, και μπαρασκήνιο ξέρουμε. Πάντερ. Όχι, φίλε, πήγα να σου πω. Ο Πάντερ δεν έχει αρχίσει καλά τη σεζόν. Εντάξει. Δεν έχει αρχίσει. Όχι, δεν είναι ο περσινός Πάντερ. Εντάξει, είναι πολύ νωρίς. Είναι νωρίς. Ο Πάντερ είναι ο παίχτης. Το Λίγκα είναι μαραθώνιος. Ο Πάντερ είναι ο παίχτης που μπορεί σε ένα μάτς να σου βάλει 35 πόντους και στο επόμενο να μην υπάρχει Πάντερ. Να μην υπάρχει, να έχει βάλει 4 πόντους. Απλά τι γίνεται. Η Παρτιζάν έχασε τον καλύτερο της παίχτη και έναν από τους καλύτερους στην Ευρώπη, τον Μπάτσο. Ναι. Και επίσης φέτος μου αρέσει τρομερά πολύ που ήταν και σταθερός και πέρυσι. Να σου πω, είχε τραυματία τον Νέντοβιτς σε αυτό το μάτς. Ναι. Ο οποίος ο Νέντοβιτς είναι πολύ καλός shooting guard. Ναι. Πολύ καλός. Ναι. Έχασε τον Βιλντόζα,
ο οποίος Βιλντόζα δεν έχει αρχίσει καλά στον Παναθηναϊκό δυστυχώς. Και φαίνεται σαν να. Στα δικά μας. Σαν να μην τον περνάει και ο Αταμάν μέσα. Δηλαδή να θέλει να το βάλει και να μην δείχνει ο Βιλντόζα ότι θα παίξει αυτό που θέλει ο Αταμάν. Γιατί ο Αταμάν είναι ένας προπονητής που λέει: OK, σας δίνω αυτές τις οδηγίες πριν το μάτς. Μπείτε και παίξτε. Ναι. Είναι ο προπονητής. Εντάξει, δεν είναι στο επίπεδο ο Μπράντοβιτς. Το λένε, δεν νομίζω ότι υπάρχει άνθρωπος. Μέτρο σύγκριση. Ναι, που να λέει με ότι. Με τον Μπράντοβιτς δεν υπάρχει γενικός μέτρο σύγκριση. Ναι. Δεν νομίζω ότι υπάρχει άνθρωπος που λέει ότι περίμενα να δω τον Παναθηναϊκό του 9. Όχι, μαλάκα. Δηλαδή, περίμενα να δω τον Παναθηναϊκό, να σου πω και λίγο πιο μετά, λίγο πιο πριν μάλλον, το 6, πότε ήταν, το 6 νομίζω, που είχε πάλι μια καλή ομάδα. Δεν ήταν η ομάδα του 9, που ήταν για μένα από τις καλύτερες ομάδες που έχουν πατήσει παρκέ στην Ευρώπη. Το μέλλον δεν θα το. Ναι. Δεν το ξέρουμε. Μπορεί να φτιάξει μια ομάδα που θα τη ζηλεύει όλη η Ευρώπη, αλλά αυτό που είχε κάνει τη δυναστεία του Μπράντοβιτς, γιατί την έκανε με ωραίο μπάσκετ, πολύ ωραίο σύστημα, ωραίο παιχνίδια. Δεν νομίζω ότι μπορεί να το κάνει ο Ταμάν. Εντάξει, δεν το χρειάζεται και ένας Παναθηναϊκός να το κάνει. Να σου πω. Το μόνο που το χρειάζεται είναι να του φέρει νίκες. Να σου πω, είσαι Παναθηναϊκός. Έχεις να πας Final Four πάρα πολλά χρόνια. Πολύ δίψα. Έχεις νομίζω 4 χρόνια να μπεις οχτάδα. 4. Μπορεί να είναι και παραπάνω. Μπορεί να είναι και παραπάνω, να μπεις οχτάδα. Φέτος ο Παναθηναϊκός, νομίζω στο είχα πει και από την αρχή της χρονιάς. Τώρα εντάξει, κάναμε πλάκα λίγο πριν ότι πάει να το σηκώσει και τέτοια. Αλλά στο είχα πει από την αρχή της χρονιάς ότι ο Παναθηναϊκός πάει να βγει από έκτος μέχρι 10ος. Και τώρα να τελειώσει. Να χωθεί μέσα στα play-off και μετά να διεκδικήσει κάτι. Πολλοί Παναθηναϊκοί περίμεναν ότι ο Παναθηναϊκός θα τερματίσει την πρώτη τριάδα κανονικής περίοδου. Αυτά, παιδιά, δεν γίνονται τα πράγματα. Δηλαδή δεν υπάρχει αυτό. Θυμάσαι, μου έλεγες, ξέρω εγώ πώς φαίνεται η ομάδα και αυτό, σου έλεγα. Δεν μπορώ να την κρίνω. Όχι, εντάξει. Ρε φίλε, να την κρίνω από τα πρώτα 2 μάτς με τον Ολυμπιακό. Όχι, ρε. Και αυτά τα μάτς είναι για μένα αχρίαστα. Μόνο και μόνο είναι ομαδικά και εντάξει. Στο μάτς της Δευτέρας θα πω κάποια πράγματα. Να σου πω γιατί. Και θα δούμε πράγματα. Έχουν περάσει 6 αγωνιστικές στην EuroLeague 5. Και θα δούμε πράγματα. Νομίζω ότι ο Παναθηναϊκός θα κερδίσει αυτό το μάτς. Δεν το λέω επειδή είμαι Παναθηναϊκός. Νομίζω ότι θα το πάρει το μάτς. Στο λέω εδώ και μια εβδομάδα πριν παίξει με την Μπασκόνια. Έχασε όπως έχασε από την Μακάμπι. Αυτό το παιχνίδι δεν είμαι σίγουρος. Γιατί είναι το πρώτο στην έδρα με τον Αιώνιο. Έρχεται ο Κουσλούκας μέσα στο σπίτι, εκεί το ωραίο. Δεν ξέρω πώς θα εξελιχθεί. Είναι και το πρώτο παιχνίδι, νομίζω, του Αταμάν μέσα στο σεφ. Ναι, βγήκε χτες ο Αταμάν και είπε: θα πάρουμε 2 παίχτες. Ένα να βοηθάει. Άλλο αυτό, ναι. Ναι, να σου πω. Είπε: θα πάρουμε ένα να βοηθάει τον Σλούκα. Πιστεύω ότι δεν θα πάρει ένα παίχτη τύπου Σλούκα. Θα πάρει ένα πολύ καλύτερο αμυντικό. Εκεί έχει το θέμα ο Παναθηναϊκός. Στην άμυνα τον γκάρτ. Νομίζω. Εντάξει, φιλότιμος ο Γκραντ και ο Γκάι και ο Βιλντόζα. Εντάξει, ο Βιλντόζα δεν το βάζει φιλότιμος. Περιμένω πολλά από τον Βιλντόζα, εγώ προσωπικά. Ο Σλούκας δεν μπορεί να παίξει πολλά λεπτά. Το ξέρω πολύ καλά αυτό. Ναι. Δηλαδή ο Σλούκας για μένα είναι ο παίχτης του 15 λεπτού. Max. Εγώ πιστεύω ότι. Είναι ο παίχτης που θα μπει στα κρίσιμα, να είναι ξεκούραστος, να μην έχει παίξει, να μπει στο κρίσιμο. Όχι, δεν είναι τέτοιος, όχι. Δηλαδή ο Σλούκας πρέπει την ημέρα που θα το κάνει αυτά να καίει. Αυτό έχει δείξει σε όλα τα μάτς, ρε. Την ημέρα που θα τα κάνει αυτά, τα κρίσιμα, πρέπει να καίει σε όλο το παιχνίδι. Δεν είναι Γιούλ. Καμία σχέση. Να σου πω, αυτή τη στιγμή ο Παναθηναϊκός δεν έχει τον παίχτη που θα πάρει το τελευταίο. Είδαμε τον Μίτογλου, ο οποίος Μίτογλου ήταν ανέτοιμος να είναι άσχετο τώρα. Ο καλύτερος παίκτης του Παναθηναϊκού. Ο Μίτογλου ήταν και στο ΠΑ από όλους τους παίκτες που πήρε στον Παναθηναϊκό. Μπορεί να είμαι ο μόνος που το λέει αυτό γενικώς και μπορεί να κοροϊδευτώ πάρα πολύ. Να με κοροϊδέψει όποιος είναι. Αλλά από όλες τις μεταγραφές που έκανες, ο Μίτογλου είναι αγάπη μου. Φίλε. Και τον θέλω τρομερά. Γιατί ο Μίτογλου είναι ένας παίκτης που μπορεί να τον κάνει ο Μπαρτζόκας πολύ μεγάλο παίκτη. Γι' αυτό τον ήθελα. Να σου πω, είναι ήδη μεγάλος παίκτης ο Μίτογλου. Μεγάλος παίκτης και το έδειξε αυτό επειδή ήταν ανέτοιμος, μπήκε στο μάτς με τη Μακάμπι. Ήταν ο καλύτερος παίκτης του γηπέδου και των δύο ομάδων για μένα προσωπικά. Μπήκε στο μάτς με την Μπασκόνια, ήταν πάλι ο καλύτερος παίκτης.
Παναθηναϊκός βελτιώθηκε σε αυτά τα 2 μάτς επειδή έπαιξε ο Μίτογλου. Αυτή είναι η αλήθεια. Δεν μπορούσε ο Χουάντσο. Δεν ξέρω τι γίνεται με τον Χουάντσο. Δυστυχώς, εγώ όταν ήρθε ο Χουάντσο περίμενα ότι θα είναι τρομερός. Δεν ξέρω τι γίνεται με τον Χουάντσο. Ελπίζω να δέσει κάποια στιγμή. Είναι καθαρά παίχτης προπονητή, νομίζω, ο Χουάντσο. Δεν ξέρω, δεν έχει ψυχολογία. Ο Αταμάν έχει δείξει να τον εμπιστεύεται πάντως. Δηλαδή τώρα το βάζει σε μάτς τώρα με το Λαύριο που. Συγγνώμη και αλλά είναι... Ναι, πιο Λαύριο δηλαδή που πρέπει να. Όχι, αυτά τα μάτς είναι ό,τι πρέπει για συστήματα. Πρέπει να παίζει ο Μαντζούκας 25 λεπτά με το Λαύριο στο 4. Ωραίος ο Μαντζούκας. Ωραίος παίκτης ο Μαντζούκας. Ωραία γενιά. Εντάξει, δεν έχει παιχτάκια. Ζούγκρις, Μαντζούκας. Δυστυχώς εκεί σταματάει η συζήτηση. Έχει και ο Καλαϊτσάκης κάτι. Ναι, εντάξει, ο Καλαϊτσάκης. Και το άλλο το παιδί, και ο Τανούλης νομίζω. Απλά τι γίνεται. Να πάμε και λίγο στον Ολυμπιακό, γιατί δεν είπαμε πολλά πράγματα για τον Ολυμπιακό. Ναι, θα πω. Εγώ έχω να πω ένα σωρό πράγματα. Λοιπόν, για τον Ολυμπιακό. Για τον Ολυμπιακό έχει φτάσει ο κόμπος στο χτένι από την κούραση. Δηλαδή φαίνεται από τώρα είμαστε στο πέμπτο παιχνίδι της Ευρωλίγκας. Αν έχουμε παίξει άλλα 5 στη Basket League, 10. Ποιο είναι το θέμα? Με τραυματισμούς. Εντάξει. Όταν σε μια ομάδα αρχίζεις, έχεις και τους τραυματισμούς στο σκεπτικό. Να συμπληρώσω εδώ. Ο Παναθηναϊκός έχει τον πάγκο, άσχετα τώρα. Εντάξει, μην κρίνετε παιδιά από τα μάτια. Είμαστε. Να σου τελειώσω από τα μάτια τα πρώτα της Basket League και αυτά που βγαίνουν κάποιοι τώρα και λένε δεν υπάρχει ο ένας, δεν υπάρχει ο άλλος. Ποιοι είναι αυτοί που φέρατε και βάλει τον Καλαϊτζάκη να παίξει. Ο Παναθηναϊκός έχει τον πάγκο να μην παίζει ο Σλούκας στην Basket League, να μην παίζει ο Βιλντόζα στην Basket League, να μην παίζει ο Χουάντσο στην Basket League. Δηλαδή τον έχει τον πάγκο ο Παναθηναϊκός. Ο Ολυμπιακός πρέπει να παίζει με τους βασικούς του γιατί δεν έχει πάγκο. Ποιον θα βάλει τον Πάπας μέσα? Ναι. Συμπαθέστατος ο Πάπας, αλλά ποιον θα βάλει τον Πάπας? Ο Πάπας. Ωραία κοπέλα. Ο Πάπας. Μπράβο. Μπράβο, Μίστη. Good job. Good job, George. Κάθε βράδυ, εντάξει. Ναι. Αντί για να παίζει με τον Παρτζόκα. Να σου πω, ρε φίλε. Ο τύπος κάνει τζοάρα. Αθήνα. Call of Duty Μελάρη. Αθήνα, Call of Duty Μελάρη. Big Larry και τα λοιπά. Λοιπόν, να συνεχίσουμε. Εντάξει, τώρα για τον Ολυμπιακό. Αυτό δεν έχει πάγκο, φίλε. Φαίνεται ότι έχει πάρα πολύ κούραση. Ναι, είναι πολύ δυναμένη η ομάδα, είναι μια οικογένεια. Ο ένας λέει ότι πάμε, αλλά άμα δεν βλέπεις να τα λένε αυτά τώρα παίχτες, πάμε και ας πούμε ο Γκος τότε με την Παρτιζάν που δήλωσε ότι είχε κουραστεί ο Γόκαπ, ήθελα να τον βοηθήσω και ξέσπασε. Ή που βγήκε ο Γόκαπ στο προηγούμενο μάτς με την Αρμάνη και λέει Μασέλ που αρχηγός στα γκάρτ, νομίζω κάτι τέτοιο έχει δηλώσει. Δηλαδή δείχνει ότι λείπουν στοιχεία στην ομάδα. Τώρα, και ο ίδιος ο Μπαρτζόκας το λέει. Θέλω και άλλους παίκτες. Δεν μπορώ μόνο με αυτό. Όχι επειδή είναι κακοί. Επειδή δεν έχω βάθος. Και το λογικό και αυτό που φαίνεται δεν θα γίνει κάτι. Σου είπα στην αρχή της χρονιάς και γελάσαμε ότι ο μπασκετικός Ολυμπιακός ο φετινός μου θυμίζει τον Παναθηναϊκό τον περσινό του ποδοσφαίρου. Δηλαδή, φίλε, έμπαινε αλλαγή. Μόνο που εγώ θα πάρω φέτος άλλη μια φορά το πρωτάθλημα, ενώ πέρσι δεν το πήρες. Όχι. Δεν νομίζω να πάρεις πρωτάθλημα. Να σου πω, δεν έχεις τον πάγκο δυστυχώς. Φαίνεται ο Ολυμπιακός ότι βγάζει και τραυματισμούς. Είναι από την πίεση της προηγούμενης χρονιάς. Το 2 μάλλον προηγούμενων χρονιών. Είναι κρίμα. Έχασε τώρα. Οφείλω να το ομολογήσω, έχει πολύ καλό ρόστερο ο Ολυμπιακός, έχει πολύ καλό προπονητή ο Ολυμπιακός. Το θέμα του προπονητή, που αν δεν ήταν ο Ολυμπιακός ο ίδιος θα είχε φύγει από τον Ολυμπιακό με αυτές τις 2 χρονιές που έκανε, για μένα θα είχε φύγει. Καλύτερα να προπονήσει τον Ερυθρό Αστέρα παρά τον Ολυμπιακό. Συμφωνώ. Έτσι όπως είμαστε, που είμαστε στη χώρα που. Διοικητικά, στη χώρα που παίζουμε, στη χώρα του παρασκηνίου, όπως λέει ο Τζόρνταν, του παρασκηνίου. Σε όλα αυτά, καλύτερα να προπονείς αλλού. Εδώ φέραμε τον Ποστέκογλου στην Παναχαϊκή, το βγάλαμε αποτυχημένο. Και ο Ποστέκογλου κάθε μήνα παίρνει μέσα από τα χέρια του ΠΕΠ το βραβείο του καλύτερου προπονητή. Ναι. Και το βγάλαμε στην Ελλάδα. Αυτός ο άνθρωπος βγήκε αποτυχημένος. Και αναγνωρίστηκε στην Ιαπωνία, φίλε, και στην Αυστραλία. Και αυτός ο άνθρωπος θα γράψει ιστορία στην Premier League. Ναι, με την Tottenham. Που ο Ποστέκογλου. Έχουν περάσει την Tottenham πόσοι και τόσοι άλλοι. Ναι, ο Ποστέκογλου όταν ήρθε στην Παναχαϊκή,
του λέγαν φύγε πίσω Αυστραλέ. Και τώρα που πήγε στην Tottenham του λένε έλα ρε Έλληνα να προπονήσει και την εθνική. Ναι. Πώς το κάνει ο Ιτούδης που προπονεί την Φενέρ και την εθνική. Που έφυγε κι αυτός. Δεν μ' αρέσει εμένα ο Ιτούδης σαν προπονητής. Αλλά φίλε, φέρνεις το. Δεν είναι ο καλύτερος, είναι ο Μπαρτζόκας ο Έλληνας για μένα, προπονητής. Και αυτό φαίνεται με αυτά που κάνει. Παιδιά, έκανε παίχτη ο Μπαρτζόκας. Κάνει παίχτη σε όλο τον κόσμο. Έχει κάνει. Αν πάμε να παίξουμε, μας κάνει παίχτες. Έχει κάνει. Αυτό δηλαδή πιστεύω επειδή του λείπει ένα διάρρη και το σουτ μου είναι και τρομερό. Άνετα θα έπαιζα εγώ. Θα με έκανε μεγάλο παίχτη. Θα έβαζα στον πάγκο $1 και τον κάναν και θα έπαιζα εγώ νομίζω. Λοιπόν, μαγκάκια. Αυτό... Κάτσε ένα μαλάκα. Περίμενε, είπαμε. Λοιπόν, αυτό ήταν το πρώτο podcast. Ο φίλος βιαζόταν να το κλείσει. Δεν περίμενε τα 2 δευτερόλεπτα που είπε ο συνένας. Και η πρώτη προσπάθεια να βγει ένα podcast. Ναι. Ελπίζουμε να μην είναι αποτυχημένη προσπάθεια, να σας αρέσει. Να περνάτε καλά, να ακούτε κάτι. Ήμασταν κι εμείς λίγο. Ο σκοπός είναι βασικά να είναι παρεϊστικό, χαβαλές. Δεν υπάρχει τίποτα εχθρικό. Δεν μας κράζετε εσείς στα σχόλια, σας κράζουμε εμείς στα βίντεο. Κάπως έτσι. Μακάρι να υπάρχουν και σχόλια. Ναι, λοιπόν, αυτό ήταν. Τελείως χαβαλέ, είναι τελείως πλάκα. Μακάρι έτσι να είναι και με τους συνδρομητές μας και όλοι. Ναι. Έτσι να είμαστε μια. Είμαστε 6 ολόκληρα άτομα χωρίς βίντεο. 6 ολόκληρα άτομα. Εγγεγραμμένοι. Ναι, ακριβώς. Ελπίζουμε. Φαντάζεσαι αυτό μαλάκα να γίνει 10 εκατομμύρια μετά. Ελπίζουμε. Είναι οι μανάδες μας και οι πατεράδες μας. Ναι. Μάνα, πατέρας, θείος, θεία. Όλοι μέσα κουμπωμένοι στο κανάλι. Παππούς, γιαγιά. Αυτοί είμαστε, δεν έχουμε άλλους. Παππούς, γιαγιά θα το βάζει και δεν θα ακούει. Ναι, δεν ακούει. Απλά έκανε γιατί είπαμε. Κάντε να μας στηρίξετε λίγο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, αυτό ήταν. Ελπίζουμε να κάνουμε κι άλλα, αν σας αρέσουν. Το γουστάρουμε εμείς. Δεν περιμένουμε το πρώτο να πάει και τάπα, ξέρεις. Τάσεις μέχρι τέλους και τέτοια. Τα άπατο μπορεί να. Και εγώ αυτό νομίζω, άπατο θα πάει. Τέλος πάντων, χαβαλέ είναι. Αυτό. Και αυτό μας αρέσει πολύ. Θα πάμε να πιούμε τα κρασάκια μας και θα κάνουμε μετά το edit, μετά τα κρασάκια. Μισό λεπτό, πέρασαν και κάποιοι γρήγοροι εδώ. Μινάρες. Εντάξει. Ας το πούμε ότι είναι μινάρες. Θα καταλάβουν κάποιοι. Κάποιοι γνώστες των πραγμάτων. Από Καλά, πού πολλοί είμαστε θα το καταλάβουν. Ή που σπουδάζουμε, κανένας δεν ξέρει. Το που είμαστε και από πού είμαστε. Δύσκολο. Δεν θα μάθει κανείς. Είναι δύσκολο. Αυτοί που είναι μέσα στη γραμμή το ξέρουν. Αυτοί οι 6 μπορεί να το πούν στα σχόλια. Θα δούμε. Δεν νομίζω. Τέλος πάντων. Δεν μπορούν να κάνουν φίλοι σχόλια, sorry. Το λέω. Πανερωπημένα. Όχι. Ας πούμε, ο παππούς μου δεν μπορεί να γράψει. Τέλος πάντων. Να το κλείσουμε γιατί θα βγει κανένα 3ωρο και θα έχουμε μετά άσχημα θέματα. Για να κλείσουμε και με το +1 μετά θα έχουμε άσχημα ντράβαλα. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε. Ναι. Θα ξανανεβάσουμε μάλλον κατά την Πέμπτη. Βασικά το σημαντικό είναι να ανέβει το πρώτο. Πολύ φασαρία. Είναι πολύ γρήγορα εδώ πέρα. Είπαμε στο +1 να μας πάρει και ένα στούντιο, αλλά δυσκολεύεται λίγο. Το θέμα είναι ότι όποιος φτάσει στο σημείο να ακούει τι λέμε αυτή τη στιγμή στο βίντεο. Ναι, δηλαδή τερματίσει το βίντεο και να ακούει αυτά τα λόγια που λέμε τώρα. Θα είναι τελείως μάγκας δηλαδή. Είμαστε το πρώτο κανάλι το οποίο κλείνει βίντεο 7 λεπτά. Να πίστευτο αυτό. Δηλαδή. Τέλειος. Κλείνουμε. Δεν γίνεται αυτό που γίνεται 7 λεπτά, τι κάνουμε. Άντε κλείστε. Είπαμε για να κλείσουμε.